Γράφει τώρα. Δυο μπαταρίες έχει μπροστά. Ναι. Θα πιτάς τώρα κάνω 2 ώρες έτσι. Ευτυχώς που τα έλαρο γίνανε πορτοκαλί. Με νέον. Και φαίνεται, Πώς κάνει Βασίλη, πώς έρχεται λίγο μπροστά. Γράφεις? Γράφω την κατεύθυνση που παίζεις. Έχουμε για προσγείωση. Ναι, θα το κάνω τώρα. Ωραίο ρε. Έλα ρε Νίκο. Κράτα του. Ούτε ξέρω που είναι τώρα. Κράτα του. Το βρήκα. Το είδα, τελευταίο το είδα. Πάλι θα ξανάρθω. Από εκεί. Το zoom θέλω να με πεις. Δεν θέλω να βάλει zoom. Zoom πρέπει οπωσδήποτε. Zoom τριαλαριλαρό. Γράφει την προσέγγιση. Άρα δε. Το βρήκες? Περίπου. Τα δεν τα βλέπω. Έχεις με τα χέρια Βασίλη. Κράτα το. Ωραίο.